Ο ελληνισμός βρίσκεται μπροστά σε μια ιστορική απόφαση. Μια απόφαση που θα αλλάξει τον ρου της ιστορίας. Μια απόφαση που μπαλαντζάρει ανάμεσα στο μεγάλο, ηρωικό, ανιστερόβουλο, μεγαλόψυχο και super duper wow ναι και στο μικροπρεπές, αγενές, ανίκιο και μπλιάχ όχι. Φίλες και φίλοι, σύντροφοι και συντρόφισσες. Εκτός όμως από ζήτημα ευγένειας και ψυχολογικής πεποίθησης, το ναι είναι και ζήτημα επιβίωσης. Μαύρες μέρες περιμένουν αυτούς που θα πούν το όχι. Θα βρέχει στο νησί τους για 40 ημέρες και 40 νύχτες. Μεγάλος κατακλυσμός θα γίνει. Και όταν στεγνώσουν τα νερά, μεγάλη ξηρασία θα πέσει στον τόπο. Και αντί για νερό θα βρέχει ποντίκια. Ποντίκια άγρια και αιμοβόρα που θα πίνουν το αίμα των παιδιών. Των παιδιών που οι μάνες να τα ταΐσουν δεν θα μπορούν, γιατί θα βγάζουν μαύρο γάλα τα στήθια τους. Και την 7η μέρα της 7ης εβδομάδας του 7ου μήνα θα βγουν τα χτά πόδια στη στεριά, μυριάδες στα πόδια, και θα κατασπαράξουν τους δυνατούς και θα βιάσουν τους αδύνατους και θα κάνουν μάνες δίχως γιους, γιατί όλοι θα έχουν γεννεί κόρες. Βλέπω λοιμό μεγάλο. Αυτό βλέπεις εσύ? Ναι.